Πάμε στον καθηγητή τώρα υγιεινή στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου Πατρών, τον κύριο Βανταράκη, να συζητήσουμε λίγο, γιατί το πράγμα έχει μπερδέψει πάρα πολύ, αν κρίνω και από τα ερωτήματα των ακροατών. Έχει θολωθεί πολύ το μήνυμα. Καλημέρα, κύριε Βανταράκη. Καλημέρα σας και σας γίνει και σας, ο ακροατές σας και στο Μόρφου Κρήτη. Κύριε Βανταράκη, επειδή είστε και καθηγητής υγιεινής, δηλαδή ασχολείστε με το τι γίνεται και στην ίδια την κοινότητα, θα σας πω το πιο απλό ερώτημα. Είναι ένας 70χρονος, ο οποίος έχει παρέλθει το εξάμηνο και έχει την προειδοποίηση ότι έχει ένα μήνα περιθώριο για να πάει να κάνει την τρίτη δόση, που καθίσταται υποχρεωτική άνω των 60, και λύγει το πιστοποιητικό του. Ρωτάει ο ίδιος άνθρωπος, ναι, αλλά αν έχω ευρωπαϊκό, τι γίνεται? Ναι, σωστά. Σωστά ρωτάει, γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει οδηγία κάτι για το ευρωπαϊκό, δηλαδή δεν υπάρχει κάτι σε ευρωπαϊκό επίπεδο να λύγει το πιστοποιητικό, μόνο στην Ελλάδα λύγει. Οπότε στην Ελλάδα θα είναι παράνομος, στην Ευρώπη θα είναι νόμιμος. Συγγνώμη, και αν επιδεικνύει το ευρωπαϊκό εδώ στην Ελλάδα? Έλαντε, γιατί και εγώ, όπως πολλοί κόσμοι έχουμε και τα δύο, δεν ξέρω τι θα συμβεί. Δεν υπάρχουν οδηγίες. Υπόθηκε ότι θα ζητηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση να ακολουθήσει την ελληνική πατέντα. Δηλαδή του να λύγει το πιστοποιητικό, ενώ πραγματικά ακόμα δεν ξέρουμε. Δεν υπάρχουν ξεκάθαρα δεδομένα όσον αφορά την ανοσία. Πέφτει σαφέστατα στους άνω των 60, αυτό είναι σαφές. Το πόσο πέφτει και αν είναι απαραίτητο να γίνει άμεσα η αναμνηστική δόση. Να σας πω ένα παράδειγμα, κάτι που βγήκε από τον FDA προχτές, ότι κάτω από τον 60 ακόμα είναι σκεπτική στην τρίτη αναμνηστική δόση. Ένα αναφέρουμε στους κάτω των 60. Επειδή στους άνω των 60 έχει να κάνει και με την εκτίμηση επικινδυνότητας, γι' αυτό λέμε ότι okay, μάλλον είναι πιο πιθανό, πιο επικίνδυνο να παραμείνει με τις δύο δόσεις, γιατί σε κάποιους θα πέσει σαφώς η ανοσιακή επάρκεια, για να μην πέσουν σε κίνδυνο κτλ. Σε αυτό μου φαίνεται λογικό. Απ' την άλλη, βέβαια, το να φτάνουμε σε αυτή την κατάργηση του ελληνικού πιστοποιητικού νομίζω ότι είναι υπερβολικό και σε αυτό. Όπως και το άλλο, το lockdown της διασκέδασης για τους ανεμβολίαστους τους είναι. Έτσι το βάφτισα. Lockdown της διασκέδασης για τους ανεμβολίαστους τους. Γιατί δεν κολλάει πουθενά σε χώρους εργασίας, σε εκκλησίες, σε μέσα μεταφοράς. Δεν κολλάνε. Δεν αναφέρονται μόνο οι χώροι αναψυχής. Α, εννοείται σε σχέση με την επέκταση χθες των μέτρων, ότι ουσιαστικά. Ναι. Με την επέκταση των μέτρων. Κύριε Σαχίνη, δεν μπορεί τώρα να κάνει lockdown σε ανεμβολία του σε συγκεκριμένου χώρου, κάτω και στην εργασία τότε. Ή δεν λες ότι στην εργασία, έχω και στην εργασία από ένα ζήτημα, σοβαρό ζήτημα, τι θα κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή, επιδημιολογικά ή αν θέλετε από πλευρά μετάδοση στην κοινότητα, δεν στέκει αυτό το πράγμα. Ή άνω των 60, για παράδειγμα, κυρίως δεν πάνε σε αυτούς τους χώρους διασκέδασης, όπως καταλαβαίνετε, ή σε πολλούς από αυτούς τους χώρους. Πάνε όμως στους εργασιακούς χώρους, στις δημόσιες υπηρεσίες, στα μέσα μεταφοράς. Αυτοί και εκεί δεν κολλάμε. Δηλαδή, τι κάνουμε εκεί πέρα ουσιαστικά? Εσείς συμφωνείτε με αυτό, γιατί οι συναδελφοί σας προφανώς έχουν εισηγηθεί. Συμφωνείτε τελικά με αυτό το αφήγημα? Διότι αναρωτιέμαι αν είναι πανδημία ανεμβολίαστων. Δεν είναι αυτό... πανδημία με την ακριβή σημασιολογική έννοια του όρου. Είναι σε μια υποομάδα, αν είναι έτσι. Η στόχευση που είναι να πιεστούν, τίποτα άλλο. Αυτή τη στιγμή και τώρα να κάνουμε εμβολιασμό όλοι, 35-40 μέρες θα είχαν τα ίδια προβλήματα. Άρα, τι κάνουμε αυτές τις 35-40 μέρες? Δεν είναι για να λυθεί τώρα αυτή τη στιγμή η πίεση που έχουμε. Συμφωνώ με τις 40 μέρες, αυτοί οι εμβολιαστοί ενδεχομένως θα εμφανίσουν αυτό, όχι ενδεχομένως, θα εμφανίσουν νοσηλογική επάρκεια, οπότε θα χαλεμηλώσει η πίεση ουσιαστικά. Πρέπει κάπως να πιεστούν. Ότι θα πρέπει να εμβολιαστούν, αυτό είναι ξεκάθαρο. Κατά τη γνώμη μου, δηλαδή από πλευράς εκτίμηση επικοινωνίας, δεν το συζητάω. Το έχω πει εδώ και πολύ καιρό. Αλλά. Υπάρχει ένα μεγάλο αλλά. Το να κάνει lockdown στη διασκέδαση νομίζω ότι είναι ουσιαστικά, πώς να το πω, παίρνει περιστασιακά μέτρα τα οποία αμφιβόλου εφαρμογής και αμφιβόλου, αν θέλετε, αποτελεσματικότητας. Αυτό για μένα είναι ξεκάθαρο. Το να επιμένεις μετά από τόσο καιρό να μην παίρνεις καθόλου μέτρα πρωτοβάθμιας, π.χ. τι θα μπορούσε να κάνεις. Ναι. Ο ΕΟΔΗ καταγράφει ένα κρούσμα. Αυτό να συνδέεται με ένα γιατρό. Θα μπορούσε να συνδεθεί με γιατρούς ιδιώτες, οι οποίοι θα κάνουν ουσιαστικά κατοίκον προσέγγιση του ασθενούς. Αυτό δεν έχει, είναι πρωτοβάθμια, ξεκάθαρη, για να αποφύγουμε να πάνε στα νοσοκομεία. Να αποφύγουμε δηλαδή το συγχρονισμό τους ουσιαστικά, αυτό που λέμε πολύ καιρό. Κάτι τέτοιο, παραδείγματος χάρη, αντί να μιλάμε για επίταξη κτλ., θα μετέφερε ουσιαστικά τη δράση στην κοινότητα. Σκεφτείτε λοιπόν γιατρούς οι οποίοι θα βγαίνανε συνέχεια με αυτόν τον τρόπο ή θα με κάποιο τρόπο θα ερχόντουσαν σε επαφή είτε και με τηλεϊατρική ουσιαστικά, που δεν είναι τόσο δύσκολο σε πολλές περιπτώσεις. Όταν έχουμε ένα παππού ή ένα γιαγιά η οποία έχει εγγόνια, δεν είναι δύσκολο, δεν έχει οργανωθεί, δεν έχει προσεγγιστεί, ενώ έχει γίνει σε άλλες χώρες. Αυτό είναι καθαρή πρωτοβάθμια. Εμείς δεν έχουμε αυτή την προσέγγιση. Μισό λεπτό. Κύριε... νοσοκομιακό κεντρικά. Μάλιστα. Μισό λεπτό. Εμείς αυτό μόνο.
Γιατί έχουμε κρούσμα και χνηλάτιση κρουσμάτων, το έχετε ακούσει, ή έχουμε τεστ για τα τεστ που κατά τη γνώμη δεν έχουν καμία αξία όταν γίνονται μεμονωμένα περιστασιακά στα φαρμακεία για να πάμε για ποτό. Αυτό δεν γίνεται. Συμφωνώ, αλλά σας λέω κάτι διαφορετικό από ό,τι έχουμε πει μέχρι τώρα για να μην λέμε ότι δεν μπορούν να γίνουν πρακτικά αυτά τα πράγματα. Ναι, δηλαδή, ναι, σαφές το αυτό. Το να λέμε είναι. Δεν έχουμε πρωτοβάθμια είναι πολύ ωραία κουβέντα. Τι λέμε, το ξέρουμε. 2 χρόνια το ξέρουμε και το ξέρουμε και 22 χρόνια. Το ερώτημα είναι τι θα μπορούσαμε να κάνουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Πρακτικό είναι αυτό που λέω. Εντελώς πρακτικό. Δεν είναι θεωρητικό. Το να πάω να κάνω επίταξη αυτή τη στιγμή ή να τραβάω ιδιώτες οπουδήποτε. Γιατί δεν τους τραβάω τους ιδιώτες στην κοινότητα. Αφού εκεί θέλω να είναι. Δεν θέλω να πάνε στα νοσοκομεία οι άνθρωποι, ειδικά όταν δεν έχουν στην αρχή συμπτώματα. Άρα λοιπόν, να μου επιτρέψετε να πω ότι είναι κατευθύνσεις σε αυτά τα μέτρα, έχουν να κάνουν με πίεση στους εμβολιασμούς. Θέλουμε να εμβολιαστεί ο κόσμος. Πολύ ωραία. Αλλά θέλουμε ταυτόχρονα, γιατί δεν είναι πανάκια ο εμβολιασμός, ταυτόχρονα και μέτρα στην κοινότητα. Αυτά δεν υπάρχουν. Είναι σαφές ότι δεν υπάρχουν και δεν είναι και κατεύθυνση από ό,τι φαίνεται να υπάρχουν. Μισό λεπτό, κύριε καθηγητά. Θα πάμε μετά και σε αυτό που είπατε, γιατί θέλω να σας ρωτήσω. Υπάρχουν πολλές απορίες σήμερα και για το τείχος της ανοσίας. Αν τελικά κυνηγάμε την ουρά του. Αλλά ακούστε εδώ τώρα. Μπορούν, και ρωτάω έναν άνθρωπο που είναι καθηγητής υγιεινής, ερώτηση επιστημονικά. Μπορούν τα επιμέρους τεστ να συνθέσουν το σύνολο της ανίχνευσης και της χνηλάτισης ή το ανάποδο πρέπει να ισχύει? Δηλαδή, τι εννοείται τα επιμέρους τεστ, δεν καταλαβαίνω. Αυτό που κάνω εγώ στο σπίτι μου, αυτά συνθέτουν την ανίχνευση και την χνηλάτιση, ή το ανάποδο, υπάρχει ένα σύστημα που κάνει την ανίχνευση, την χνηλάτευση και ενισχύω εγώ ατομικά από το σπίτι μου αυτή ακριβώς την εικόνα. Αυτό δεν. Τι γίνεται, ρωτάω. Σε κουβέντα αυτό, και γι' αυτό έχουμε συζητήσει εδώ και πάνω από ένα χρόνο για τα προβλήματα στην χνηλάτιση που υπάρχουν. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Έχουμε μιλήσει στην αρχή πριν ακόμα κάνουμε γονιδιακό έλεγχο για το γονιδιακό έλεγχο. Τα έχουμε συζητήσει αυτά και όχι γιατί λέμε κάτι. Εμείς τα συζητάμε, κύριε Βανταράκη, αλλά βλέπετε ξαναπάμε πάλι στην αλφαβήτα. Αυτό λέω. Αυτό ισχύει. Αυτό ισχύει. Δυστυχώς γι' αυτό και φαίνεται μην πω αποτυχία, αλλά πραγματικά τα σοβαρά προβλήματα στην αντιμετώπιση της πανδημίας. Γιατί η στόχευση δεν είναι όπως αυτή που λέτε εσείς. Αυτό που λέτε είναι ουσιαστικά στόχευση στην κοινότητα. Ένα κεντρικό σύστημα το οποίο θα αποκεντρώνεται στις περιφέρειες και θα στοχεύει στην κοινότητα. Αυτό δεν έχει γίνει. Έχουμε ένα κεντρικό σύστημα που θέλει να κρατάει όλη την πληροφορία, δεν θέλει να προσεγγίσει. Ζήτησε και προχθές για τις περιφέρειες. Ακόμα και η δικιά μας περιφέρεια κάνουν 2-3 συσκέψεις. Τι αν τις κάνουν συσκέψεις όταν έχουν άνθρωπο να τα εφαρμόσουν? Γιατί δεν πιέζουν οι περιφέρειες, οι οποίες μάλιστα, να το πω και λίγο εισαγωγικό πολιτικά, έχουν σχέση με την κυβέρνηση, δηλαδή προέρχονται από την κυβέρνηση, να ζητήσουν άμεσα τη στήριξη των περιφερειών. Σε επίπεδο υγειονομικό εννοώ, σε επίπεδο κοινότητας. Δεν υπάρχουν επόμενες δημόσιες υγείας. Βγαίνουν οι αστυνομικοί, τσεκάρουν τι πράγμα δηλαδή αυτή τη στιγμή. Με τι γνώσεις, με ποιο τρόπο δηλαδή. Καταλάβατε, θέλω να πω, μπορώ να βάλω ένα σωρό ερωτηματικά. Το ερώτημα είναι αυτή τη στιγμή τι κάνουμε αν γυρνάμε στην ουρά μας, όπως το λέτε. Δυστυχώς, ακολουθούμε πίσω τα κρούσματα, είναι τέταρτο κύμα. Θα πάμε για το πέμπτο κύμα. Τα ακολουθούμε πίσω. Βλέπουμε αυξάνουν στα νοσοκομεία και αρχίζουν και παίρνουμε μέτρα. Ακόμα και τώρα που παίρνουμε μέτρα, που γίνεται μεγάλη πίεση στα νοσοκομεία, δεν είναι αργά που τα παίρνουμε. Γιατί δεν ξέραμε ότι θα υπάρχει, σε όλη την Ευρώπη έχει ξεκινήσει το τέταρτο κύμα. Τα παίρνουμε ενώ υπάρχουν ήδη γεμάτα τα νοσοκομεία. Άρα θα το περιμένουμε 30 μέρες να δούμε ουσιαστικά ένα αποτέλεσμα. Α, ό,τι και να. Ή 2 εβδομάδες, αν θέλετε, αν είναι τόσο πιεστικά τα μέτρα. Άρα. Λοιπόν, επειδή έχω πολλούς ακροατές, εδώ καταρχάς ο Αντρέας λέει: γιατρέ, βήχετε, δεν σας ακούω καλά, δεν κάνετε καλού κακού ένα rapid. Λοιπόν, έλατε, έχουμε, ναι, έχουμε και το καλαμπούρι. Είμαι κάθε μέρα γιατί είμαι στο πανεπιστήμιο, οπότε αυτά τα πράγματα έχουμε κάνει. Λοιπόν, ακούστε, λέει ο φίλος ο Θάνος: αυτός που είχε εμβολιαστεί, προσέξτε, και με τις 2 δόσεις, παρήλθε το εξάμηνο και είχε 1 μήνα περιθώριο. Δεν θα κυκλοφορήσει αυτό το μήνα ελεύθερος μέχρι να κάνει και την 3η δόση για να πάρει το πιστοποιητικό και ανεξέλεγκτος? Δεν είναι θέμα. Θα σας λέω, τα θέματα που βγήκαν από αυτά που ήταν χτες ήταν πραγματικά πάρα πολλά για μένα. Δηλαδή, ενώ φανόταν είναι ένας τρόπος να πιέσει τον εμβολιαστή. Τώρα, με όλες αυτές τις εκκρεμότητες που λέτε, όλες αυτές τις εκκρεμότητες, ουσιαστικά είναι ένας τρόπος αντί να πείτε εμβολιαστείτε σαν εμβολιαστή, το λέμε με τρόπο ουσιαστικά πιο επιθετικό, αν θέλετε, πιο αυταρχικό. Μην πω, πείτε όπως θέλετε. Ότι εγώ σας απαγορεύω την έξοδο, τη διασκέδαση. Στη δουλειά δεν έχω καταλάβει πραγματικά γιατί δεν τον αγγίζουμε το χώρο. Δηλαδή, έχουμε εμβολιαστές που έχουν μαγαζιά. Εμπορικά μαγαζιά. Λέω ένα παράδειγμα. Τι γίνεται σε αυτήν την περίπτωση? Λέω αυτό σε επαφή με τόσους ανθρώπους κάθε μέρα. Εδώ μου στέλνουν, επειδή σας ακούσανε, από το GovGR το Ευρωπαϊκό Ψηφιακό Πιστοποιητικό COVID-19. Και ναι, λέει, σημερινό, έτσι. Η σημερινή. Δηλαδή, ό,τι ισχύει. Επιλέξτε ενέργεια. Ψηφιακό πιστοποιητικό COVID-19 εμβολιασμό, αν έχετε ολοκληρώσει τη διαδικασία του εμβολιασμού. Ψηφιακό πιστοποιητικό COVID-19 νόσηση, αν έχετε νοσήσει και έχετε καταχωριστεί το θετικό αποτέλεσμα. Ψηφιακό πιστοποιητικό, αγιάκουστε, COVID-19 διαγνωστικός έλεγχος, σας διαβάζω.
αν έχετε υποβληθεί εντός των τελευταίων 30 ημερών σε διαγνωστικό έλεγχο rapid ή PCR και έχει καταχωριστεί το αρνητικό αποτέλεσμα. Μου λένε δηλαδή εδώ ότι ακόμη και του διαγνωστικού, αν είναι ευρωπαϊκό, ισχύει. Τι θα γίνει, μου λένε. Βλέπετε τώρα εδώ τι προκύπτει. Εγώ λέω ότι δεν ήταν καλά διαβασμένος ο Πρωθυπουργός χθες για αυτά που ισχύουν στα πιστοποιητικά. Δηλαδή το να λέει ότι θα λύγει το δικό μας πιστοποιητικό, δεν έχω καταλάβει πραγματικά πώς θα εφαρμοστεί. Αν μου εξηγήσει, αν καταφέρει μέσα στον μήνα αυτό που συζητάμε, γιατί περισσότεροι έχουν αρχίσει και κλείνουν το εξάμεινο. Άρα μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία από τη Δευτέρα. Αν μου εξηγήσει πώς θα το επιβάλλει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οκ. Okay. Δηλαδή θα μπαινοβγαίνει στη χώρα, στην Ευρώπη, αλλά στη χώρα μας δεν μπορεί να κυκλοφορήσει. Okay. Τι να πω. Με συγχωρείτε, και η χώρα μας είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ό,τι ισχύει στη μία χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ισχύει και στην άλλη. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει εδώ. Αλλαλούμ. Ναι, αλλαλούμ. Αλλά είναι ένα αλλαλούμ αυτή τη στιγμή. Γιατί όταν παίρνεις ένα περιστασιακό μέτρο το οποίο δεν το έχει στηρίξει έντονα, δηλαδή και προσπαθείς να πιέσεις τους ανεμβολίες τους, προσπαθείς να τους πιέσεις με τρόπους στους οποίους πρέπει να μπορείς να τους πιέσεις. Αν μπορείς να τους πιέσεις. Δηλαδή, ακόμα και αυτό που λέμε στους χώρους διασκέδασης. Πώς θα το εφαρμόσεις πρακτικά. Μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος. Πώς θα το εφαρμόσει πρακτικά, δηλαδή θα βάλει τα γυμναστήρια αυτή τη στιγμή να κοιτάνε τους άνθρωπους των 60, το πιστοποιητικό αν έχει περάσει τόσους μήνες ή λιγότερους μήνες κτλ. Έχετε υπόψη σας πώς λειτουργούν οι είσοδοι σε μπουζούκια, μπαρ κτλ. Το βράδυ. Και το λέω για τους επιστήμονες που βγάζουν τα μέτρα. Έχουν πάει να δουν τι γίνεται στις εισόδους. Έχουν την εντύπωση ότι βγαίνουν 20 υπάλληλοι και κάνουν τσεκ. Όταν η κυρία Σαχίνη λέω από την Ιμπεντό και πάρα πολλούς μήνες ότι δεν, ορισμένοι άνθρωποι δεν έχουν σχέση με τη δημόσια υγεία. Μπορεί να είναι φοβεροί κλινικοί γιατροί, αλλά ένας κλινικός γιατρός είναι σε ένα προστατευμένο περιβάλλον. Δεν έχει βγει στο πεδίο, δεν έχει κάνει ασκήσεις πεδίου που λέμε στη δημόσια υγεία. Άρα τα μέτρα που λαμβάνονται είναι σαν να είναι μέτρα ότι αποφασίζω και κάνε το. Δεν γίνεται έτσι στην κοινότητα. Μακάρι να γινόταν σε τέτοιες περιπτώσεις με επίγουσες καταστάσεις, αλλά δεν γίνεται. Μακάρι να μπορούσαμε να το επιβάλλουμε, αλλά δεν μπορείς να επιβάλλεις τον άλλον, ειδικά όταν είναι υγιής. Το έχω πει χίλιες φορές. Άρα τα μέτρα προς αυτήν την κατεύθυνση είναι ουσιαστικά μέτρα αυτοαθώωσης. Ότι κάτι έκανα. Να το πω έτσι. Η φίλη μου η Ελένη ρωτάει, κύριε Βανταράκη, γιατί εγώ που έχω εμβολιαστεί μπορώ να κυκλοφορώ ανεξέλεγκτα, να είμαι σε συχνοτισμούς, ουρές και να μην τρέχει τίποτα. Ο ιός κολλάει με διαφορετικό τρόπο σε διαφορετικά μέρη. Αν όχι, γιατί υπάρχει αυτή η κατηγοριοποίηση ή τα διαφορετικά περιοριστικά μέτρα για κάθε μέρος. Ναι, δίκιο έχει. Τι να πω σε αυτή την περίπτωση. Να πω ότι έχει άδικο. Δηλαδή, όλα αυτά τα ερωτήματα, αν δεν πιστεί ο κόσμος με απαντήσεις οι οποίες να έχουν λογική στα ερωτήματά τους, όχι γνώση. Μιλάμε για λογική. Ούτε επιστημονικά δεδομένα μόνο, αλλά μια λογική στα μέτρα που θα παρθούν, θα έχουμε συνεχή προβλήματα όπως τα λέμε δύο χρόνια τώρα. Κουραστήκαμε να λέμε και θα γίνει τα ίδια πράγματα. Το θυμάται πόσες φορές έχουμε μιλήσει και λέμε ακριβώς τα ίδια σε κάθε κύμα. Σαν τη μέρα της μαρμότας ανά κύμα πάει ουσιαστικά. Θέλω να πάμε λιγάκι και σε αυτή τη συζήτηση περί του πώς χτίζουμε τείχος ανοσίας, ανοσία αγέλης. Επιτρέψτε μου, θέλω να το επαναλάβω, γιατί εσείς είστε και καθηγητής υγιεινής και μπορείτε να το αποκωδικοποιήσετε καλύτερα. Έγινε μία συζήτηση χθες στην τηλεόραση. Ρωτάει η κυρία Κοσιόνη, τον πρόεδρο του Πανελλήνιου Ιατρικού Συλλόγου. Θέλω να τα ακούσετε, κύριε Βανταράκη, και μετά να σας ρωτήσω. Κύριε Εξαδάκλε, παρακαλώ. Υπάρχει η εκτίμηση, μας το μετέδωσε νωρίτερα η συνάδελφός μου η Λουίζα Ικροντήλη, ότι μέχρι το τέλος Νοεμβρίου θα έχουμε φτάσει πλέον, αν συνεχίσουμε με αυτούς τους ρυθμούς εμβολιασμού, τα 7 εκατομμύρια εμβολιασμένων τουλάχιστον με μία δόση. Αν προσθέσουμε και τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν καταφέρει να έχουν ανοσία δια της νόσησης, πας περιπτώσει ανεβαίνουμε σε ένα ακόμη μεγαλύτερο αριθμό. Αυτό το πράγμα που λέγαμε πριν από λίγο καιρό, η ανοσία της αγέλης εξακολουθεί να υφίσταται ως ζητούμενο. Θέλω να πω, μπορεί να φτάσουμε κάποια στιγμή λοιπόν το Δεκέμβριο να έχουμε 7-8 εκατομμύρια ανθρώπους με ανοσία και κάπως έτσι να σβήσει αυτή η πανδημία. Μπορούμε να φτάσουμε σε ένα σημείο που θα είμαστε τόσο προστατευμένοι ώστε να μην μας απασχολεί και ο αριθμός των κρουσμάτων να ουσιοδυναμεί με αριθμό ανθρώπων που συναχώθηκαν καθημερινώς. Δηλαδή, κάτι εντελώς ασήμαντο για τη δημόσια ζωή μας. Και φυσικά ασήμαντο και για την υγεία των ανθρώπων. Πρέπει όμως χρονικά να επιτύχουμε τον ίδιο αριθμό σε συγκεκριμένο πλαίσιο. Δεν αρκεί να φτάσουμε τα 8 ή τα 9 εκατομμύρια εμβολιασμένους μέσα σε 12 ή σε 18 μήνες. Πρέπει αυτοί να είναι εμβολιασμένοι στην ίδια χρονική στιγμή. Και επειδή είμαστε σε μια στιγμή που αφαιρούνται αυτοί που χρειάζονται την τρίτη δόση, καθώς εξαντλήθηκε η αρχική τους άμυνα, θα πρέπει να ανανεώνεται η άμυνα των ήδη εμβολιασμένων και να εμβολιάζονται καινούργοι
ταυτοχρόνως για να συναντηθούμε όλοι μαζί. Κύριε Βανταράκη, θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν, γιατί ο κύριος Εξαδάκτυλος το είπε ενισχυτικά για την τρίτη δόση. Γίνεται να συμπέσουμε στην ίδια χρονική στιγμή ο πληθυσμός και αυτών που νοσούν από φυσική λίμωξη, δηλαδή αποκτούν ανοσία, και αυτών που εμβολιάζονται πρώτη, δεύτερη και τρίτη δόση? Γίνεται όταν το έχουμε εξ αρχής κατηγοριοποιήσει και έχουμε από τη μάνα του, το είπε ο κύριος Εξαδάκτυλος, έχουμε, δεν αρκεί να έχουμε μια μάζα 12-18 μηνών 7 εκατομμύρια, θα έπρεπε να συμπέσουμε. Μπορούμε να συμπέσουμε? Μήπως κυνηγάμε την ουρά μας? Χαίρομαι, γιατί αν θυμηθείτε... Ή μήπως πάμε σε ανοσία γέλης και δεν μας το λένε, και με φυσικό τρόπο που όμως θα έχει και νεκρούς, και εδώ είναι το πρόβλημα. Κοροϊδέψαμε τη Σουηδία πρώτον. Ένα κράτος που στη δημόσια υγεία δεν ξέρει καν τον όρο, τον έμαθε τώρα στην πανδημία, πάει και κοροϊδεύει ένα κράτος που έχει ιστορία στη δημόσια υγεία πάνω από 100 χρόνια. Λοιπόν, το λέω. Δεύτερον, αν θυμηθείτε αυτό που έλεγα κάποτε για το Ισραήλ, που μας λέγανε για το Ισραήλ και είχαμε πει, το Ισραήλ δεν έκανε μόνο μεγάλο αριθμό εμβολιασμού, αλλά έκανε και ταυτόχρονο εμβολιασμό. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Άλλο να λες κάνω σε ένα εξάμηνο εμβολιασμό, άλλο να λες κάνω σε ένα μήνα εμβολιασμό. Άρα λοιπόν, όταν μιλάμε για ανοσία, μιλάμε για ταυτόχρονη ανοσία, και έχει δίκιο, επιτέλους το είπε ο κ. Ξαναδάκης. Έπρεπε να το έχει πει εδώ και μήνες αυτό. Γιατί αυτό ήταν ένα βασικό ζήτημα όσον αφορά την ανοσιακή κάλυψη ουσιαστικά του πληθυσμού μέσω εμβολιασμού. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι ανοσία αγέλης με την έννοια του εμβολιασμού. Η ανοσία αγέλης αυτή τη στιγμή γίνεται με φυσικό τρόπο. Ο οποίος φυσικός τρόπος ουσιαστικά το εμβολιασμό τι σου κάνει, να σου μειώνει τη δυνατότητα των συμπτωμάτων σου, δηλαδή τη νοσηρότητα. Πολλές φορές μπορεί να έρθει σε επαφή με τον ιό και λόγω εμβολιασμού να μην έχει ουσιαστική νοσηρότητα. Άρα λοιπόν, να συζητάμε για ανοσία γέλης όταν μιλάμε για τον ίδιο πληθυσμό, την ίδια χρονική στιγμή και μάλιστα παρόμοιες ηλικιακές ομάδες. Δηλαδή δεν έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά όσον αφορά την ενωσιακή επάρκεια ή άνω των 60 με τον άνω, κάτω των 60. Και αυτό είναι ένας βασικός παράγοντας. Άρα το να συζητάμε για ανοσία γέλης είναι μάλλον ουτοπία στον τρόπο που το συζητάμε και τον τρόπο που γίνεται η εμβολιαστική κάλυψη στην Ελλάδα. Μάλιστα. Ακούστε τώρα, συνάδελφό σας, ο Δημήτρης από το Ρέθυμνο, ο οποίος είναι γιατρός, λέει: καλημέρα στον κύριο Βανταράκη. Θέλω να τον ρωτήσω, αρκεί ο εμβολιασμός μιας συγκεκριμένης μερίδας του πληθυσμού για να καταστεί ο ιός ενδημικός? Δεν χρειάζονται προϋποθέσεις και η εμβολιαστική κάλυψη του συνόλου του πληθυσμού αποτελεί μία από αυτές και όχι τη μοναδική? Και ειδικότερα, λέει κύριε Βανταράκη, επειδή είστε καθηγητής υγιεινής, εγώ είμαι, λέει, ένας γιατρός παθολόγος. Για τη συγκεκριμένη περίπτωση, ο συγκεκριμένος ιός μπορεί να καταστεί σαν την γρήπη ή όχι από τη δράση και μόνο ενός εμβολίου, όσο αποτελεσματικό και ασφαλές και να είναι αυτό? Είναι άλλο πράγμα να ενδημεί ή κάνω λάθος, και άλλο πράγμα να συμπεριφέρεται σαν τη γρήπη. Για να υπάρξουν και τα δύο, θα πρέπει ο ιός να χάσει τα παθογόνα χαρακτηριστικά του που τον έχουν καταστήσει σε αυτό τον υπερθετικό βαθμό θανατηφόρο, είτε από κάποια πιθανή προοδευτική, σας το διαβάζω όλο, βιολογική εκφύλιση, είτε εφόσον μειωθούν οι επιπτώσεις στον ανθρώπινο οργανισμό με την ανακάλυψη και χρήση αποτελεσματικών για την αντιμετώπιση του φαρμακευτικών ουσιών και θεραπευτικών σχημάτων. Κάνω λάθος? Διότι εγώ αυτό το άκουσα ανάποδα χθες, λέει, ακόμη και στο διάγγελμα. Έχει δίκιο σε αυτό που λέει. Δηλαδή, όταν μιλάμε για ενδημικότητα ενός παθογόνου μικροοργανισμού, σαφέστατα μιλάμε να μην έχει την θνησιμότητα αυτή που έχει, την νόση ή τη μεταδοτικότητα που έχει, γιατί τότε δεν μιλάμε για ενδημικότητα, μιλάμε για συνεχείς επιδημίες. Το ζητούμενο λοιπόν είναι όμως ότι μέσα από τη διαδικασία αυτή που αναφέρθηκε, δηλαδή με τη χρήση των φαρμάκων, με τον εμβολιασμό, με την πρόληψη κτλ., ουσιαστικά σιγά σιγά θα χάσει τη δύναμή του ο ιός. Όπως πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θα γίνει σαν την γρήπη, γιατί η γρήπη έχει και άλλα χαρακτηριστικά ο ιός της γρήπης, ανακλειστικός μεν, αλλά αυτός από ό,τι φαίνεται, και αυτό είναι ένα ερώτημα, τι παρενέργειες έχεις μετά την νόση, δηλαδή τι αποτελέσματα αφήνει ουσιαστικά στον οργανισμό, το οποίο είναι ακόμα μεγάλη διερεύνηση, γιατί τώρα περνάει ο καιρός που διερευνούνται, αν θέλετε, επιπτώσεις ουσιαστικά του ιού. Κατά τη γνώμη μου, θα χάσει τη δυνατότητά της μεταδοτικότητας αυτής. Ο πληθυσμός θα έχει αποκτήσει μια νοσία σε βασικές μορφές αυτού του ιού. Δεν ξέρω αν έχει αποκτήσει νοσία σε όλες τις μορφές, γιατί εμφανίστηκε ουσιαστικά με την μετάλλαξη Δέλτα και γύρισε ολόκληρο το εμβολιαστικό πρόγραμμα πίσω. Άρα λοιπόν, να μου επιτρέψετε να πω ότι και επειδή και έχουμε και πάρα πολλές χώρες οι οποίες έχουν πολύ χαμηλά ποσοστά εμβολιασμού, άρα εκεί συνεχίζει ο ιός και αλλάζει μορφή κτλ. Θα το δούμε μπροστά μας αυτό. Η ενδημικότητα νομίζω ότι θα έχει να κάνει με ευρωπαϊκές χώρες κατά κύριο λόγο, η οποία θα έχει μια σοβαρότητα ο ιός, αλλά σιγά σιγά θα εκφυλίζεται. Τώρα το πόσο σιγά είναι αυτό, αν είναι το καλοκαίρι που λέμε του χρόνου, αν είναι μετά από ένα χρόνο, επειδήποτε, κανείς δεν μπορεί να το ξέρει αυτό. Είναι όλα αυτά
προσεγγίσει, αν θέλετε, προοπτικές. Άρα, μου επιτρέψετε να πω ότι αυτά βέβαια δεν ακυρώνει την ανάγκη για εμβολιασμό, την ανάγκη για προληπτικά μέτρα, την ανάγκη για προσοχή. Αυτά δεν τα ακυρώνει, επειδή ο ιός δεν ξέρουμε αν θα γίνει. Όλον την προσοχή. Όχι, ναι, όλον. Όλον. Αυτό δεν όλον. Το λένε όλοι, το λέτε εσείς. Όλον την προσοχή. Δεν είναι φίλοι και αγκαλιούστε έτσι όπως είναι. Η φίλη μας η Κατερίνα. Καλημέρα, λέει, κύριε Βανταρέ, και εμένα με ενδιαφέρουν οι ιστορίες που αφορούν την κοινότητα, γιατί είμαι και επαγγελματίας. Θέλω να σας ρωτήσω. Δηλαδή, στο ένα καφέ, προσέξτε, κολλάω επειδή κάθομαι απλώς στο καφέ, ή επειδή ο καθένας από εμάς έχει κάνει διαδρομή ολόκληρη και έχει περάσει από δεκάδες χώρους προηγούμενα. Και αυτό δεν ισχύει για όλους μας. Δεν το κατάλαβα τι εννοεί. Κολλάμε, λέει, επειδή καθόμαστε στο καφέ και γι' αυτό παίρνονται τα μέτρα και μετά, ή επειδή έχουμε κάνει ολόκληρες διαδρομές και δεν ισχύει για όλους. Το αναφέρω αυτό, το έχω αναφέρει αυτό. Δεν το συζητάμε. Το να βάζουμε την αιστεία σε διαφορετικά, με διαφορετικά μέτρα από ό,τι υπολοιπεί το καφέ ή οτιδήποτε, είναι ουσιαστικά κλείνω τα μάτια στο πραγματικό πρόβλημα. Επαναλαμβάνω, οι εργασιακοί χώροι, ανάλογα τον εργασιακό χώρο, είναι ένα σοβαρό χώρο μεταφορά. Μετάδοση του ιού. Δεν το συζητάμε. Έχει τεράστιο καταρχήν χρόνο. Mm-hmm. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Άρα λοιπόν, σαφέστατα, αν συζητάμε για μετάδοση, μιλάμε για όλους τους χώρους. Είτε εργασίας, είτε αναψυχής. Σε άλλους χώρους είναι λίγο παραπάνω, σε άλλους χώρους λίγο λιγότερο. Πάλι όμως, τα επιδημιολογικά δεδομένα είναι μοντέλα ουσιαστικά. Δεν είναι πραγματικά δεδομένα. Άρα λοιπόν και σε αυτό υπάρχει ένα ερωτηματικό, αλλά ας πούμε ότι ισχύουν. Και ότι ισχύει αυτό που λέμε, αλλά δεν μπορούμε να χωρίζουμε τους χώρους όπως έχουμε χωρίσει πια και τους ανθρώπους. Εφόσον θεωρούμε ότι και οι εμβολιασμένοι κολλάνε και μεταδίδουν, και ισχύει αυτό, τουλάχιστον στους περισσότερους μελέτες φαίνεται. Άρα λοιπόν η τήρηση των μέτρων θα έπρεπε να είναι από όλους, με προσωπικά μέτρα, αλλά ταυτόχρονα και με οριζόντια μέτρα, αλλά χωρίς την υπερβολή αυτή που συμβαίνει το τελευταίο τουλάχιστον εξάμηνο, με αυτή τη μανία, την μανία για τον εμβολιασμό, η οποία είναι σημαντική, σημαντικός εμβολιασμός, το τονίζω γιατί να μην μου λένε οτιδήποτε άλλο. Αλλά ταυτόχρονα μην ξεχνάμε όλα τα υπόλοιπα. Δεν είναι πανάκι εμβολιασμός. Είναι ένα σημαντικό μέτρο. Πώς βλέπετε τις αλλαγές που ανακοίνωσε ο πρόεδρος του ΕΟΔΗ χθες, ότι ετοιμάζει στην καταγραφή των θανάτων? Και έχω και μία απορία. Εδώ η συζήτηση και από εσάς έχει γίνει για τους ασθενείς long COVID, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Εμείς τώρα λέμε ότι πάμε να ρίξουμε αυτό που ακολουθούμε, το πρωτόκολλο του ΠΟΗ, που είναι μέχρι 4 μήνες. Αλήθεια, κύριε Βανταράκη, έχετε δει καταγραφή θανάτου από COVID μετά από 4 μήνες? Και δεν το ξέρω, γιατί την ψάχνω σε κανένα σπίτι κάπου μετά από 4 μήνες. Το έχετε υπόψη σας? Έχει βάλει πολλά ζητήματα. Πρώτα απ' όλα για την αλλαγή, νομίζω ότι εδώ και καιρό έπρεπε να έχουν αλλάξει ουσιαστικά ο τρόπος της παρουσίασης των αποτελεσμάτων. Έχει δίκιο ο νέος πρόεδρος, γιατί για μας, μένω σε αυτό που είπε ότι θα καταγράψει η θετικότητα. Για μένα το πιο βασικό στοιχείο είναι η θετικότητα. Δεν μπορεί να έχω 200.000 τεστ, λέω ένα παράδειγμα, και μάλιστα να έχω 60.000 τεστ και να μετράω με τον ίδιο τρόπο τον απόλυτο αριθμό κρουσμάτων. Είναι λάθος. Το κάναμε για πολλούς λόγους, κυρίως εργαλείο. Όσο αυξάνει τον αριθμό των τεστ, τόσο πέφτει η θετικότητα. Ακριβώς. Γι' αυτό λέω. Εγώ θα έλεγα ότι το βασικό που θα έπρεπε να παρουσιάζει ο ΕΟΔΗ είναι η επιθετικότητα με περιοχή. Μα πάμε στους νεκρούς όμως τώρα. Μισό λεπτό. Διότι τους μετράς με το πρωτόκολλο του ΠΟΗ. Και ξαφνικά λες ότι σκέφτομαι να τα αλλάξω. Η Βρετανία το έχει λύει μέχρι 28 μέρες. Εγώ έχω μια απορία. Με συγχωρείτε. Δηλαδή, αν πεθάνεις 21η μέρα, δεν έχεις πεθάνει από COVID? Επειδή αλλάζουν συνέχεια. Πώς θα λες δηλαδή ότι ένας νεκρός από COVID είναι νεκρός? Αυτό είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό. Και επειδή ο τρόπος που γίνεται η μέτρηση της θνησιμότητας στην Ελλάδα είναι πολύ περίεργο σε κάποιες περιπτώσεις. Και όχι μόνο για τον COVID, μιλάμε γενικά. Δηλαδή, αν δείτε σε πολλές περιπτώσεις. Και ο δείκτης θετικότητας είναι περίεργος. Έχει γίνει ασανσέρ στην Ελλάδα. Αλλάζει μέρα με τη μέρα. Ναι. Αυτό δεν στέκει. Μάλιστα. Γι' αυτό λέω ότι νομίζω θα το συζητήσουμε γι' αυτό λίγο παραπάνω. Εγώ να μείνω στο θετικό. Ότι μιλάμε για τη θετικότητα. Ελπίζω να μιλήσουμε για τη θετικότητα ξεκάθαρα και να, η θετικότητα θα μας δείξει άλλα χαρακτηριστικά, κατά τη γνώμη μου, που δεν θα δημιουργείται και από ένα υπερβολικός φόβος ή υπερβολική χαλαρότητα. Είτε θετικότητα δεν θέλει μέρες για να πέσει ή αντιστοίχως να ανέβει. Βέβαια. Έτσι δεν ξέραμε από την αρχή. Γιατί εδώ καταντήσαμε μέρα με την ημέρα, και αυτό είναι ευθύνη και των κεντρικών μέσων, έτσι, να μην κοιτάμε τον αριθμό τεστ και να έχεις πηχαίους τίτλους. Τρόμος! Ναι, στα πόσα τεστ. Και έπεσε η θετικότητα. Ανέβηκε η θετικότητα. Έπεσε. Κάθε μέρα. Γίνεται κάθε μέρα αυτό? Θέλω να το ξέρω. Όχι. Όχι. Μάλιστα. Δεν γίνεται σε αυτά τα νούμερα. Δεν γίνεται σε αυτά τα νούμερα, γιατί όπως σας είχα πει και την άλλη φορά, όταν κάνεις επιδημιολογική διερεύνηση, έχει να κάνει με ηλικιακές ομάδες που έχεις κάνει τεστ. Έχει και άλλα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, έχεις κάνει ειδήσεις σε ηλικιακές ομάδες. Δηλαδή, πώς βγάζεις και θετικότητα? Σε ποιες ομάδες είναι αυτές? Σε ποιες ηλικιακές ομάδες? Σε ποιες περιοχές?
Και αυτό είναι διαφορετικό. Αλλιώς είναι ο αστικός ιστός, αλλιώς είναι ο αγροτικός ιστός. Δηλαδή είναι, υπάρχουν λείπουν πληροφορίες, οι οποίες βγαίνουν προς τα έξω, λειπείς πληροφορία, και οπότε δημιουργείται ένα χάος, να το πω έτσι, στον πληθυσμό. Μάλιστα. Ο κύριος Παρασκευής είπε χθες ότι στην Ισπανία είναι ακόμη πιο περιοριστικό, λέει, από τη Βρετανία. Δεν μετράνε 28 μέρες, μετράνε μόνο όσους πεθαίνουν σε νοσοκομιακό περιβάλλον. Ξέρετε, στην Ελλάδα τους μετράμε διαφορετικά. Έχετε κανένα στοιχείο στη δημοσιότητα? Γιατί και εγώ μόνο σε νοσοκομιακό περιβάλλον ξέρω για την Ελλάδα ότι τους μετράμε. Ναι, εγώ νομίζω ότι μόνο σε νοσοκομιακό. Γιατί αν υπάρχει τέτοιο στοιχείο να δοθεί στη δημοσιότητα, να το δούμε. Δεν πρέπει. Εγώ δεν το ξέρω. Αλλά νομίζω και εγώ σε νοσοκομιακό περιβάλλον μετράμε του COVID. Οπότε, κύριε Βανταράκη, επειδή οδεύουμε προς τα Χριστούγεννα, εσείς το είχατε πει, επιμένετε ότι πρέπει να επανέλθει η συζήτηση στο πώς στην κοινότητα θα σπάσει τις αλυσίδες μετά, αν κατάλαβα καλά, και πώς θα λειτουργήσει η πρωτοβάθμια. Μα μου λέει εδώ πέρα συνάδελφός σας, ο Κώστας, ότι εδώ οι ιδιώτες γιατροί επιτάσσονται για να πάνε στα νοσοκομεία, άρα δεν αφαιρούνται από την κοινότητα. Βέβαια, γι' αυτό το ανέφερα από τα πρώτα πράγματα που ανέφερα σήμερα. Για μένα, αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή με τα νοσοκομεία είναι, δεν ξέρω πραγματικά, και αν έχει λειτουργήσει κιόλα. Δηλαδή, άκουσα χθες σε μια εκπομπή έναν ιδιώτη γιατρό, ο οποίος είχε δηλώσει εθελοντής και δεν προσκλήθηκε ποτέ στο νοσοκομείο. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να κρατήσουμε τον κόσμο στην κοινότητα όταν δεν σοβαρεύουν τα κρούσματα. Δηλαδή, δεν πρέπει να του στέλνουμε όλοι στα νοσοκομεία. Επιτέλους, αυτή η νοσοκομιακοκεντρική αντίληψη είναι λάθος. Πρέπει να τους αφήσουμε στην κοινότητα και τους ιδιώτες για να τους εμπλέξουμε, και με αυτόν τον τρόπο θα βοηθήσουμε πάρα πολύ την πανδημία. Και προσέξτε και ένα άλλο πολύ σημαντικό. Στο νοσοκομείο πάει ένας ασθενής, ο οποίος ο κακομοίρης νοσηλεύεται πολύ ωραία. Εντάξει, μπορεί να μην νοσηλεύεται μέχρι να έχει μια απλή νοσηλεία. Φεύγει το νοσοκομείο. Πραγματικά έχει χρόνο ο γιατρός εκεί να κάτσει να το εξηγήσει τι θα κάνει την επόμενη μέρα κτλ. Ο ιδιώτης γιατρός θα είναι έξω. Δεν θα μπορεί να το εξηγήσει. Θα είναι face to face. Πρόσωπο με πρόσωπο, θα μπορεί να του εξηγήσει τον ανθρώπου τι πρέπει να κάνει την επόμενη μέρα, τι θα πρέπει να προφυλαχθεί, να τον πείσει για το εμβόλιο την επόμενη μέρα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι έχει πολλαπλά θετικά η πρωτοβάθμια, την οποία δυστυχώς την ακυρώνουμε συνέχεια, την υποβαθμίζουμε συνέχεια και με ευθύνη των κλινικών γιατρών. Το λέω και με ευθύνη του, δηλαδή και του ιατρικού κόσμου ευθύνη. Έπρεπε να το έχουν σηκώσει σημαία ότι μείνουμε στην κοινότητα, αν θέλετε. Όπως και το πρόγραμμα που λεγόταν το Εμβολιασμό Ελευθερία, ήταν ένα τυχαίστατο όνομα, έπρεπε να λέγεται πρόγραμμα Ζωή. Αυτό έπρεπε να λέγεται, όχι ελευθερία. Τι ελευθερία? Ελευθερία τι? Κάνουμε εμβολιασμό και βγαίνουμε ελεύθερα και κάνουμε οτιδήποτε? Ορίστε, τα βλέπουμε τώρα τι σημαίνει. Καταλάβατε. Άρα λοιπόν, να μου επιτρέψετε να πω ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τη δημόσια υγεία αυτή τη στιγμή πρέπει να καταλαβαίνουν τι σημαίνει δημόσια υγεία στην κοινότητα. Ρωτάει η φίλη Ελευθερία. Ελευθερία. Ρωτάει η φίλη Ελευθερία. Κύριε Βανταράκη, λέει, από την αρχή αυτή τη περιπέτεια φωνάζεται για αποκεντρωμένες διαδικασίες. Εγώ θέλω να ρωτήσω, αυτά τα ρημαδιασμένα τα εργαστήρια των πανεπιστημίων, γιατί δεν έχουν λειτουργήσει να μπουν στη μάχη της επιδημιολογικής επιτήρησης με την καταγραφή? Αυτό δεν θα ήταν σωστή παρέμβαση? Ήταν. Ακόμα το περιμένουμε την απάντηση από την Υπουργεία. Εμείς είχαμε δηλώσει η διαθεσιμότητα, και εμείς και πολλά άλλα εργαστήρια στο Πανεπιστήμιο Πάτρας. Δυστυχώς ακόμα να παραμένουμε. Επανέρχομαι σε αυτό που έχω ξαναπεί και να πω για την ακροάτρια. Θέλουν την πληροφορία μαζεμένη. Και αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει με ένα ανοργάνωτο κράτος αποκεντρωμένο. Στην αποκέντρωση ουσιαστικά χρειάζεται και οργάνωση καλύτερη. Το κράτος είναι ανοργάνωτο στα θέματα της δημόσιας υγείας, οπότε δεν ήθελε την πληροφορία να φεύγει ελεύθερη ουσιαστικά. Λάθος κατά τη γνώμη μου, γιατί με αυτόν τον τρόπο η κοινότητα θα έχει ουσιαστικά εκπαιδευτεί. Γι' αυτό και κυνηγάμε συνέχεια τα κρούσματα από πίσω. Άλλες κοινότητες, όχι μόνο η Σουηδία. Η Πορτογαλία, λέω ένα παράδειγμα, να μην λέω τη Σουηδία, με 85% εμβολιασμένους και όχι την ίδια περίοδο, έχει καταφέρει αυτή τη στιγμή. Παίρνει μέτρα όμως τώρα, έχει αύξηση των κρουσμάτων και η Πορτογαλία. Άρα... Μα δεν είπε κανένας ότι δεν θα πάρει. Όχι. Άλλο θέλω να πω. Η ανακοίνωση που έκανε το Υπουργείο Υγείας στην Πορτογαλία είναι ότι προσοχή, παιδιά, χρειάζεστε όλοι. Και οι εμβολιασμένοι και οι ανεμβολιαστοί. Ο Μακρόν ανακοίνωσε νέα μέτρα. Σήμερα πέφυγε το lockdown για τους ανεμβολιαστούς. Έκανε όμως μια δήλωση, ένα βήμα παραπάνω. Ότι και οι εμβολιασμένοι πρέπει να προσέχουν. Ναι, αυτό. Μα όποιος λέει ότι δεν προσέχουν οι εμβολιασμένοι. Και, καταρχήν λέμε εμβολιασμένοι. Ωραία. Ξέρουμε την ενωσιακή τους επάρκεια? Δεν την ξέρουμε. Αυτό λέμε ουσιαστικά. Μακάρι να την ξέραμε, αλλά δεν την ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Όπως είχαμε πει, επιδημιολογικές μελέτες δεν έχουν γίνει στη χώρα μας. Το θυμάστε αυτό. Γίνονται σκόρπια. Δηλαδή το Πανεπιστήμιο εδώ πέρα κάνει μια μικρή μελέτη, αλλά σκόρπια πράγματα. Άρα την ανοσία του πληθυσμού την ξέρουμε αυτή τη στιγμή.
Όπως λέγαμε στην αρχή, να κάνουμε επιδημιολογική διερεύνηση πριν είχαμε τη διασπορά. Τώρα, λέμε, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να υπάρχει μια λογική διερεύνηση ουσιαστικά του πληθυσμού. Λοιπόν, είναι πολύ σκόρπιο. Εμπλουτίζει και με αυτό θέλω να κλείσω και ό,τι άλλο θέλετε εσείς να παρατηρήσετε. Ο φίλος ο Στέλιος, την πρόταση που κάνατε, πόσοι γιατροί έξω, ιδιώτες, επιπληρωμή, να αναλαμβάνουν κρούσματα που αν λειτουργεί το σύστημα εντοπισμού και χνηλάτισης και να πηγαίνουν στο σπίτι για να γίνεται η ιστορία έτσι όπως την είπατε, πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Λέει ο Στέλιος, δεν μπορούν να αξιοποιηθούν τα κορυφαία data και οι υπηρεσίες που έχει θέσει στη λειτουργία των κρατικών μηχανισμών ο κύριος Πιερακάκης και το Υπουργείο του. Δεν είναι και αυτό λέει μια καλή ιδέα? Πώς τα ακούτε? Σωστά. Είχα πει ότι έχουμε φτιάξει πλατφόρμες για οτιδήποτε εκτός από αυτό. Δηλαδή μια πλατφόρμα θα μπορούσε πολύ εύκολο να έχει φτιαχτεί που να συνδέει το νεοδί με τους ιδιώτες. Να γράφονται οι ιδιώτες μέσα και με αυτόν τον τρόπο να έχουν κατευθείαν δεδομένα για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι κρούσμα και στιγμή. Και να τους επισκέπτονται, να τους τηλεφώνουν. Για σκεφτείτε, κύριε Σαχίνη, να είστε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει να μολυνθεί και εκείνη τη στιγμή έχει κάνει το τεστ και δεν ξέρει τι σου γίνεται. Ψάχνει να μπει στο ποιημένο νοσοκομείο και να σε πάρει ένα τηλέφωνο ένας ιδιώτης, γιατρός και σου πει: γεια σας, είμαι εγώ εδώ για σας. Πείτε μου τι ακριβώς αντιμετωπίζετε. Σκεφτείτε πόσο ανθρώπινο ακούγεται κάτι τέτοιο. Πόσο κοντά στην κοινότητα θα ήταν. Πόσο το κράτος θα φαινόταν κοντά στην κοινότητα. Μετά αυτός ο άνθρωπος δεν θα σε ακούσει να εμβολιαστεί ή να κάνει οτιδήποτε άλλο του πεις. Γιατί θα έχει τον δικό του ουσιαστικά. Ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο συστήνουμε τον οικογενειακό γιατρό μέσα από την πανδημία. Καταλάβατε. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο δυστυχώς δεν είναι στόχευση σε αυτή τη χώρα. Απόστολος Βανταράκης, θέλω να τον ευχαριστήσω. Καλημέρα. Ναι. Να κάνετε rapid, ναι, κύριε Βανταράκη, μου το λένε εδώ ακροατές. Να κάνετε rapid. Εντάξει. Να κάνω, ναι, αλλά είμαι. Πείτε τους ότι αυτή τη στιγμή είμαι απόλυτα ελεγμένος προς το παρόν τουλάχιστον. Να είστε καλά, κύριε Βανταράκη. Να είστε ασφαλείς. Καλημέρα. Να είστε ασφαλείς. Αυτό είναι το σωστό μήνυμα προς όλους. Προς όλους.